Ημέρα 56 ή 57, τώρα τις έχω μπερδέψει. Ημέρα 57, παιδιά. Λοιπόν, η ώρα είναι 5 παρά 5. Πάμε Τέρα, 60 χιλιόμετρα, Ζαγόρι, εκκίνηση Τσεπέλοβο, μετά από 9 χρόνια. Λοιπόν, όλα καλά. Πάμε για αγώνα. Χαιρετώ. Δρακόλυμνη. Λοιπόν, 5 ώρες και 15 λεπτά περίπου, με 2.600 υψομετρικά. Όλα καλά για την ώρα. Δουλεύουν όλα ρολόι, σε πολύ καλή κατάσταση. Εξοπλισμός, καινούριο σακίδιο, μπατόν, τροφοδοσία, άψογα. Καιρός, μην παραπονιόμαστε. Έχει ζεστούλα, αλλά είναι μια χαρά. Εντάξει. Εδώ έχουμε πέρασει άλλες φορές και έχουμε λιώσει. Καλά, καλά. Τα βάλει στα ζόρικη. Βγήκε. Αυτά. Όμορφα. Ελεγχόμενα πιέζω. Όχι όλα μέσα. Είναι και τεχνικό το τερέν. Εντάξει. Όλα καλά, παιδιά. Χαιρετώ.